Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε το ξόρκι της επαναφοράς, της επανασύνδεσης και να έρθει κοντά μας το γρηγορότερο αυτό που εμείς ποθούμε. Για να κάνετε ένα ξόρκι, το ξόρκι είναι από γενιά σε γενιά. Πρέπει να το υποστηρίζετε. Αν δεν το υποστηρίξετε, δεν θα γυρίσει ποτέ και δεν θα γίνει και ποτέ. Η επιτυχία θα είναι 100% εφόσον εσείς το υποστηρίξετε. Και ξεκινάμε. Τι χρειαζόμαστε? Χρειαζόμαστε ένα κερί κόκκινο, μία καρδούλα, ένα χαρτάκι καρδιάς με το όνομά του, ένα στεράκι μεταλλικό το οποίο μπορείτε να το βρείτε από πουπονιέρα, από οτιδήποτε, ένα ανοιχτολούλουδο, ζάχαρη, νερό, ένα ποτήρι και ένα πανί και ένα άρωμα που φοράμε, μια κολόνια. Λοιπόν, αυτή την καρδούλα τη βλέπετε, είναι ενωμένη. Όμως, ξεκινάω εγώ το ξόρκι. Ανάβουμε λοιπόν το κερί μας. Και ένα μαρκαδόρο που θα γράψουμε βασικά αυτό που μας ενδιαφέρει. Ο μαρκαδόρος είναι πάντα ανεξίτηλος και κόκκινος. Και ξεκινάμε λοιπόν. Αφού ανάψουμε το κερί, εγώ έχω έτοιμη την καρδούλα. Αν δεν μπορέσουμε ας πούμε να βρούμε καρδούλα όπως έχω εγώ την έχω έτοιμη κομμένη. Εδώ είναι από οτιδήποτε καρδούλα μπορείτε να πάρετε, ακόμα και σφουγγάρι, και να το κάνετε σε στυλ καρδιάς. Κόβουμε την καρδιά ισόμετρη. Παίρνουμε και βάζουμε. Θα σας δείξω, δεν με βοηθάει λίγο το χέρι μου, έχω ένα θέματάκι. Βάζουμε λοιπόν το άρωμα που φοράμε. Δύο-τρεις πιτσιλιές άρωμα που φοράμε. Και το περνάμε γύρω γύρω από το κερί. Και λέμε, όπως καίγεται η καρδιά η δικιά μου, έτσι να καίγεται και η καρδιά η δικιά σου τάδε, γε και γένα της τάδε. Το αφήνουμε. Το αφήνουμε κάτω και πιάνουμε το πανάκι. Αφού το πιάσουμε το πανί στο χέρι μας, το πανί μας φέρνει πάντα θετική ενέργεια, το κόκκινο, είναι για να διώχνουμε το κακό. Το περνάμε 3 φορές γύρω γύρω από το κερί. 3 φορές. Εφόσον το περάσουμε 3 φορές γύρω γύρω από το κερί, ένα απλό πανί, κόκκινο. Παίρνουμε το χαρτί αυτό και γράφουμε το όνομά του. Ξαστερώνουμε την καρδιά την κομμένη έξω για 3 μέρες και 3 νύχτες. Την 4η μέρα τη βάζουμε κάτω από το κρεβάτι μας, στον καναπέ μας, εκεί που κοιμόμαστε. Αφού λοιπόν κοιμηθούμε με αυτό, με την καρδούλα δηλαδή, παίρνουμε μια καρδιά, την κόβουμε και γράφουμε το όνομα, το βαφτιστικό πάντα, το αγαπημένο μας. Το καίμε, το περνάμε 3 φορές γύρω γύρω το κερί, λέγοντας ότι εσύ τάδε γε και γένα της τάδε, να καίγεσαι όπως καίγεται το κερί, να λιώνεις όπως λιώνει το κερί, να φουντώνεις όπως φουντώνει το κερί, να καίγεσαι όπως καίγεται το φυτίλι και να γυρίσεις γρήγορα κοντά σε μένα την τάδε, κόρη και γένα της τάδε. Και να είμαστε ενωμένοι, ψυχή, σώμα, καρδιά, και να μην έχεις μάτια για άλλη γυναίκα παρά για εμένα μόνο, την τάδε, κόρη και γένα της τάδε. Και με την καρδούλα, εγώ δεν την καίω τώρα γιατί θα γίνει εδώ χαμός με τον Γιάννη. Παίρνουμε τα καΐδια, τα ποκαΐδια δηλαδή τα καμένα, αφού την κάψουμε, τα πετάμε εδώ μέσα και τι κάνουμε? Παίρνουμε το νυχτολούλουδο, παίρνουμε 2 κομμάτια, τα βάζουμε μέσα κι αυτά. Τα νυχτολούλουδα έχουν την ιδιότητα τη νύχτα να ανοίγουν. Η νύχτα βοηθάει πάρα πολύ. Το αστέρι μας, το οποίο μας βοηθάει τη νύχτα, πάρα πολύ, είναι για τύχη και είναι η επιθυμία. Βάζουμε μια επιθυμία που θέλουμε. Βάζουμε και το αστέρι μέσα στο νερό. Παίρνουμε ένα κουταλάκι, αφού βάλουμε 2 κουταλιές ζάχαρη του γλυκού και το ανακατώνουμε και λέμε,
Εγώ η τάδε κόρη και γένα της τάδε θέλω ο τάδε γιος και γένα της τάδε να κάνει σαν τρελός για εμένα και να βγει η επιθυμία που θέλω. Να γυρίσει σε μένα την τάδε κόρη και γένα της τάδε. Εφόσον το κάνουμε αυτό, γράψουμε δηλαδή το ανακατόψουμε και τα λοιπά, το ξαφτερώνουμε για 3 μέρες και 3 νύχτες και την τέταρτη μέρα μάλλον, το πετάμε σε μια ρίζα από δέντρο ή λουλούδι και λέμε εγώ σε πετάω, εγώ θα σ' έχω. Εγώ σε πετάω εσένα τάδε γε και γένα της τάδε, αλλά εγώ θα σ' έχω. Σε ρίζα πάντα για να ριζώσει. Το βάζουμε και βάζουμε και το αστεράκι στο χώμα μέσα. Πάει αυτό. Μετά παίρνουμε την καρδούλα, η οποία είπαμε την κόβουμε, είναι 2 καρδιές κομμένες και τις κάνουμε μία πώς. Τις ράβουμε με μια κόκκινη κλωστή και η καρδιά θα γίνει περίπου, τώρα δείχνω μια άλλη καρδιά εγώ, έτσι. Εφόσον γίνει έτσι η καρδιά, την περνάμε γύρω γύρω από το κερί και λέμε εγώ η τάδε κόρη και γένα της τάδε, θέλω εσύ τάδε γε και γένα της τάδε να καίγεσαι για μένα και η καρδιά η δικιά σου να ανήκει μόνο σε εμένα, την τάδε κόρη και γένα της τάδε. Τη βάζουμε στο πανάκι, κάτσε λιγάκι, 1 λεπτό, την τυλίγουμε στο πανάκι, εγώ την έχω τυλίξει και τη βάζουμε σε ένα μέρος που δεν θα πάει κανένας να την αγγίξει για 40 ημέρες. Η επαναφορά μπορεί να γίνει πιο γρήγορα, μπορεί και πιο αργά. Αν το υποστηρίξετε και το αγαπάτε αυτό που θέλετε και το πιστεύετε, θα γίνει 100%. Αυτά. Λοιπόν, ένα ξόρκι, παιδιά, είναι από γενιά σε γενιά. Για να πετύχει και να γίνει, θέλει υποστήριξη, αγάπη, πείσμα, θέληση και να το αγαπάτε αυτό που θέλετε. Απλά και λιτά. Αυτό το κάνω για τους ανθρώπους που πραγματικά αγαπάω και για έναν άνθρωπο, ειδικά μια κοπέλα που αγαπάω πάρα πολύ και είναι, στο χαρίζω αγάπη μου, ξέρεις ποια είσαι, γνωρίζει, αυτό το ξόρκι στο χαρίζω με την καρδιά μου και θα πετύχει 100% γιατί είναι δικά σου τα υλικά και εύχομαι τα καλύτερα και για όλο τον κόσμο. Λοιπόν, καλή επιτυχία, κάπου εδώ τελειώνει το ξόρκι της Κάτιας για επαναφορά και για να καίγεται η καρδιά του. Φιλάκια πολλά, σας αγαπώ πάρα πολύ και πρώτα ο Κύριος το βράδυ θα είμαι κοντά σας γιατί σας αγαπάω πολύ και υποστηρίξτε αυτό που κάνετε για να έχετε επιτυχία 100%. Σας αγαπώ πολύ. Γεια σας.